Γεια σας. Σήμερα έχουμε 30 Τετάρτου, μήνα Απρίλιο, αύριο έχουμε Πρωτομαγιά του έτους 2020. Τα όλα τα οποία γίνονται είναι λίγο πολύ έχουν ένα είδος ανθρώπινης δραστηριότητας, δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ειδικοί, ας πούμε, στον τομέα της πληροφόρησης μας δίνουν το στίγμα το ότι μπορούμε να μείνουμε στο σπίτι. Λοιπόν, και αυτό κάνουμε φυσικά εμείς. Τώρα με τα πολλά, ας πούμε, δίνεται ένα είδος τηλεκατεύθυνσης, ας το πούμε, πάνω στη διασκέδαση και πάνω στην πληροφόρηση, πιο έντονο από το συνηθισμένο. Ήθελα να σας πω δύο λόγια. Ευχαριστώ για τις συνδρομές και οτιδήποτε άλλο στο κανάλι YouTube, κοινωνικά μέσα και τα σχετικά. Σας ευχαριστώ όλους. Λοιπόν, θα ήθελα να κάνω ένα έτσι μικρό βιντεάκι, αυτό το οποίο βλέπετε δηλαδή, το οποίο θα έχει λίγο πολύ ένα προσκήνιο πάνω στην τεχνολογία πάλι, γιατί εκεί πέρα βασίζονται τα πράγματα, δηλαδή το πώς θα μπορούν οι μελλοντικοί υπολογιστές να μπορούν να βρίσκουν διάφορα προβλήματα τα οποία μας δημιουργούνται. Αυτό είναι κάτι, ας πούμε, το οποίο είναι καλό φυσικά, αλλά δεν είναι τόσο ενεργό, ας πούμε. Δεν υπάρχει τόσο μεγάλη ενέργεια. Παρακολουθώ τα διάφορα με την πολιτική, τις εξελίξεις, και αντιλαμβάνομαι ότι τα περισσότερα έχουν πέσει πάνω στον τομέα της οικονομίας, δηλαδή ότι η οικονομία πρέπει να σωθεί και γι' αυτό το λόγο αναιρούν μέτρα και τα λοιπά. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, δηλαδή ο ιός, ο COVID-19 να μας αφήσει λίγο να κάνουμε και εμείς τη δουλειά μας. Εντάξει, ευτυχώς η Ελλάδα δεν είναι τόσο μεγάλη, ας πούμε, στο να πούμε ότι έχει πολλά κρούσματα και ότι δημιουργείται κάποιο πρόβλημα, ας πούμε, τόσο έντονο, παρόλο που έχουμε 140-150 πόσοι νεκροί είναι στη χώρα μας. Λέμε ότι τα πράγματα είναι καλά. Λοιπόν, εντάξει, όλη η πολιτική, από ό,τι παρακολούθησα στο κανάλι της ΕΡΤ, μεταδίδανε διάφορα σχετικά με το θέμα της επόμενης μέρας, λέγανε, ας πούμε, τα περισσότερα από τα οποία λέγανε. Λοιπόν, το θέμα δηλαδή τώρα που βρίσκεται είναι ότι οι πολιτικοί καλά κάνουν και ασκούν αυτό το δικαίωμα, αλλά εμείς τι κάνουμε, δηλαδή από την πλευρά των πολιτών τι γίνεται, δηλαδή όλη η επόμενη μέρα θα ξεκινήσει
με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή οι πολίτες είναι αυτοί οι οποίοι θα καθορίσουν το αύριο, ας πούμε, αν υπάρχει έτσι αύριο. Λοιπόν, καλό, ας πούμε, προς εμάς τους πολίτες. Λοιπόν, τώρα ο τομέας της ψυχολογίας. Ο τομέας της ψυχολογίας, καλός ή κακός, είναι ότι όσο βρισκόμαστε σε μέτρα τα οποία παρακολουθώ βασικά και ενημερώνομαι από τη τηλεόραση τα διάφορα τα οποία γίνονται, αλλά τα μέτρα τα οποία είναι να πάρουμε έχουν ένα χαρακτήρα που δεν είναι τόσο, ας πούμε, καλό, ας πούμε. Συγχωρέστε με πάντως για την ακαταστασία μου, έχω πολύ καιρό να βγάλω κάποιο βίντεο, μια παρουσίαση. Τα βίντεο που παίζονται είναι ζωντανά, δηλαδή δεν υπάρχουν διακοπές, υπάρχει μια σχετική παύση, όπως αυτή είναι εδώ, ας πούμε, και εδώ είναι η συνέχιση. Καλός ή κακός, έχουμε έρθει σε αυτή την κατάσταση τώρα, δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Δηλαδή, αυτή η ίωση η οποία κυκλοφορεί, ο κορονοϊός που λέμε, μας έχει αποδυναμώσει, για ορισμένους πάρα πολύ και άλλους λιγότερο. Ας πούμε, π.χ. εμένα, παραδείγματος χάρη, αυτό που μου έκανε είναι να περιοριστώ ακόμα περισσότερο από ότι ήμουνα, δηλαδή περιορισμένος, εγκλωβισμένος μέσα, άλλο τόσο περισσότερο εγκλωβισμό. Για το λόγο ότι ακόμα και οι γιατροί και όλες οι συμβουλές ήταν να βγαίνω έξω, ας πούμε, να με παροτρίνα να έχω κινήσεις, ας πούμε, μπροστά έξω. Και τώρα όλο το σύστημα παροτρύνει το αντίθετο. Δηλαδή οι άσκοπες μετακινήσεις και αυτά να μην υπάρχουν. Αυτόν τον καιρό μου έχουν μπει διάφορες ιδέες, όπως παραδείγματος χάρη το να αποκτήσω μία τηλεόραση λίγο μεγαλύτερη από τις 10 ίντσες που έχω ήδη, γιατί 10 ίντσες τι να δεις, και στα 2 μέτρα που κάθομαι, ας πούμε, δεν βλέπεις τίποτα. Λοιπόν, βλέπω ότι οι μηχανές αναζήτησης, της Google μάλλον πρέπει να είναι, αυτές που δίνουν τις διαφημίσεις συγκεκριμένα, παρακολουθούν τις κινήσεις μου, δηλαδή βλέπουν ότι μπαίνω σε κάποιο site, κοιτάζω διάφορα πράγματα, ακόμα και το YouTube σαν κανάλι δίνει κατεύθυνση σε αυτό το τομέα, δηλαδή στον τομέα τα προτινόμενα, ας πούμε, έχουν να κάνουν σχέση με το ενδιαφέρον το οποίο δίνω. Και όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά δημιουργούν ένα κλίμα, ας πούμε, δυσάρεστο. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, για να βρω κάποια ανακοίνωση που έχει γίνει, υποχρεούμε και μπαίνω στη διαδικασία να βλέπω τα διάφορα αυτών των θεμάτων των οποίων έχω ψάξει, ας πούμε. Αυτό είναι
κύριο θέμα το οποίο αντικρίζω, βλέπω. Λοιπόν, ονομάζομαι Βακούφης Γεώργιος, παράληψη από την αρχή, δεν το είπα. Το βίντεο είναι γενικής μορφής, απλά και μόνο για να εκφράσω κάποιο συναίσθημα, ας πούμε, για όσους ενδιαφέρονται για αυτά τα βίντεο. Στο κανάλι του YouTube έχω δώσει κάποια αξία σε κάποια κομμάτια. Νομίζω ότι καλός ή κακός θα έπρεπε να υπήρχαν. Εκεί βλέπω λίγο δραστηριότητα με τον Παναγιώτη τον Τουλάτου στα βίντεο τα οποία έχω δώσει, με τα καινούργια του τα βιβλία, τις απόψεις του, τις ιδεολογίες, όλα αυτά τα σπάζομαι. Λοιπόν, εντάξει, μπορεί να μην μπορώ να τον παρακολουθώ τόσο στενά, ώστε να βγάζω κάποια συμπεράσματα, για το λόγο ότι αυτού του είδους η επικοινωνία μου δίνει οι συλλογισμοί μου μετά αλλάζουν, δηλαδή ο λογισμός που λέμε στον κάθε άνθρωπο που είναι έχει κάποιες μεταβλητές. Αν παρακολουθείς κάποιο σεμινάριο ή οτιδήποτε άλλο, το αποτέλεσμα είναι ότι θα σε τριγυρνώνει οι ιδέες, ας πούμε, και οι διαλόγοι αυτού του επίπεδου. Ας πούμε, το επίπεδο ότι πρέπει να είσαι μέσα σε αυτό το πλαίσιο για να καταλάβεις και λίγο μια συζήτηση. Γιατί από την αρχή είναι δύσκολο να μπεις, ας πούμε, σε κάποιο νόημα, έτσι, απλά και μόνο. Στη συνέχεια δεν έχω να δώσω και πολλά πράγματα, έτσι, σαν χαρακτήρα, ας πούμε, σαν κάτι έτσι, να βγει κάτι καλό, ας πούμε, παραπέρα. Θα μπορούσα φυσικά, όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, να έχω γραπτά κείμενα, πως βγάζουν λόγο, ας πούμε, οι πολιτικοί, ας πούμε, να είχα γραπτά κείμενα μπροστά μου, ώστε να έπαιρνα κατεύθυνση, ιδέες κτλ. Το αφήνω αυτό, για το λόγο ότι με κουράζει, και μπαίνω απλώς και μόνο σε μια μονολεκτική κατάσταση, δηλαδή απαντάω σε μονολεκτικό βαθμό. Το σίγουρο είναι ότι έρχεται το καλοκαίρι, καλό καλοκαίρι το λοιπόν, η άνοιξη είναι επιποδός, ο κόσμος θα ασχολείται με τους προορισμούς για όσους έχουν λύσει το οικονομικό πρόβλημα, φυσικά, γιατί αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο βασανίζει πολύ κόσμο, δηλαδή το πώς θα ζήσει, το προστοζήν, πώς θα κάνει τη ζωή του, με λίγα λόγια. Εμένα προσωπικά μου έχουν λείψει πολλά από τις εξόδους πιο πολύ που έκανα. Λοιπόν, όλα αυτά τα οποία δημιουργούσαμε σαν παιδιά, δηλαδή
οι μετακινήσεις μας, τον τρόπο που πηγαίναμε στα διάφορα μέρη, πώς τα αξιολογούσαμε, δηλαδή τι κάναμε για να προχωρήσει η μέρα, ας πούμε. Ακόμα και ο καφές ήταν σημαντικός για ορισμένους, δηλαδή ένας καφές τώρα τι να λέει, δεν λέει τίποτα. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση η ατμόσφαιρα η όλη η οποία υπήρχε ήταν κάτι το διαφορετικό για μας και για την εποχή των 80-90. Λοιπόν, χωρίς αυτή την έξοδο μπορώ να σας πω ότι δεν μπορούσε να ξεκινήσει η μέρα. Λοιπόν, εργασία, χαρά, όλα. Λοιπόν, θυμάμαι παλιές εποχές που μαζευόμασταν λόχος, έτσι απευθυνόμασταν, ο λόχος, γιατί ήμασταν πολλά άτομα. Δηλαδή τώρα άμα είσαι 30 άτομα παρέα, ας πούμε, φυσιολογικό είναι ότι παίρναμε κάποιες διαστάσεις περίεργες. Μετά από καιρό γίναμε πιο λίγοι και πιο λίγοι και στο τέλος καταλήξαμε μόνοι μας. Δηλαδή από όλη αυτή την παρέα, τη μεγαλοπαρέα, ας πούμε, καταλήξαμε μόνοι μας. Ο καθένας μόνος, το άλλοι φύγαν από τη ζωή. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Για όσους ενοχλούνται από αυτό το καθυστέρημα το οποίο υπάρχει, η καθυστέρηση, καλό είναι να προχωράει λίγο το βίντεο παραπέρα, ώστε να το δουν όλο, ας πούμε, το βίντεο, όλη την κατάσταση. Μάλιστα. Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσα να είχα μια καλύτερη τοποθέτηση σε πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν μου το επιτρέπει αυτό. Δηλαδή όλη η κατάσταση που περνάμε, αυτή με την ενημέρωση πιο πολύ, δεν μου επιτρέπει να κάνω ένα είδος συζήτησης, ένα είδος δηλαδή να βγάλω παραπέρα αυτό το οποίο σκέφτομαι ότι μπορεί να ισχύει και σε άλλους ανθρώπους, δηλαδή αυτός ο εγκλωβισμός να είναι ίσως με κάποιον άλλον εγκλωβισμό ενός κάποιου άλλου ανθρώπου, συνανθρώπου μας. Λοιπόν, σίγουρα αυτή η πολλή ενημέρωση δεν κάνει καλό, γιατί το λόγο ότι εκτονώνονται με κάποιο τρόπο τα μέσα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή βγάζω ένα είδος εκτόνωσης με αυτόν τον τρόπο και γι' αυτό καλλιεργώ αυτού του είδους το συμβατό σημείο. Δηλαδή να δώσω, ας πούμε, κάτι ώστε να βγει παρά έξω με έναν απλό τρόπο, με τον απλούστερο τρόπο τον οποίο μπορεί να υπάρξει.
τσεκάρουμε κιόλας αν γράφει. Πάντως θέλει προσοχή. Θέλει προσοχή γενικώς τώρα με τις ιώσεις και με αυτά, γιατί το σύστημα υγείας δεν μπορεί να σηκώσει πολλούς ασθενείς, από ό,τι κατάλαβα, γι' αυτό γίνεται. Και τώρα που παίρνετε τα μέτρα για να ανοιχτεί τέλος πάντων η οδός της εργασίας, τα διάφορα χαρτιά θα απομακρυνθούν περιορισμού, αυτή την σημασία έχουν, δηλαδή ότι πια πλέον μπορεί να αντέξει το σύστημα, η υγειονομική κατάσταση, της χώρας. Και δεν είναι μόνο αυτό, δηλαδή ας πούμε τώρα ότι έχει περάσει το μεγάλο, το ύψος, ας πούμε, το οποίο περιμένανε για την άνοδο του ιού. Ας πούμε ότι έχει σταθεροποιηθεί τώρα, λοιπόν, και αναμένεται, ας πούμε, να υπάρχει μια πτώση. Λοιπόν, πάλι δεν είναι λύση, δηλαδή κάποτε μια ασθένεια θα προκαλέσει κάποιον άνθρωπο, αλλά το θέμα είναι πότε και πώς. Δηλαδή δεν λύνεται, και το εμβόλιο που λένε δεν είναι όλα, δηλαδή τώρα αν βγει το εμβόλιο, πόσοι από εσάς θα τρέξετε αμέσως να κάνετε το εμβόλιο? Λοιπόν, είναι μια μερίδα ανθρώπων που διστάζουν, όπως και εγώ, ας πούμε, προσωπικά. Δεν έχω αυτή την άνεση, ας πούμε, να πω ότι θα πάω και θα εμβολιαστώ, ας πούμε, για κάτι. Προτιμώ να περιοριστώ μέσα, να κάνω διάφορα άλλα πράγματα τα οποία να αποφεύγω, ας πούμε, καταστάσεις, εκδηλώσεις και τέτοια, από το να μπω στη διαδικασία να βάλω στον οργανισμό μου διάφορες ουσίες οι οποίες είναι ξενόφερτες για μένα. Δηλαδή με δυσκολεύει αυτό, ακόμα και σε αγωγές που έχω με φάρμακα, φαρμακευτικές αγωγές, πάλι δυσκολεύομαι, δηλαδή αυτό το οποίο είναι να έρθει στον οργανισμό μου, πέρα το φαΐ ακόμα που λέμε, το φαγητό που τρώμε, και πάλι επιφυλακτικοί είμαστε, δηλαδή δεν μπορούμε να τρώμε νυχτερίδες όπως τρώνε οι Κινέζοι. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα να σου βάλει σε υγρή μορφή τώρα αυτό, μια ουσία, ένα χαπάκι, κάτι, και να έχει κάποια συστατικά τα οποία είναι άγνωστα για σένα. Λοιπόν, φανταστείτε, ας πούμε, τη δυσκολία την οποία υπάρχει και γίνεται. Προτιμώ, ας πούμε, από μόνος του οργανισμός να αντιδράσει και να βρει κάποια αντισώματα που λέμε ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, και πάλι όμως δεν είναι λύση αυτό. Αυτό που βλέπετε από δίπλα είναι το διάσημο στρατέγκο. Λοιπόν, τώρα θα έλεγα προκαλώ κάποιον να παίξουμε ένα στρατέγκο για να δούμε τις δυνατότητές μας στο παιχνίδι, αλλά δυστυχώς είναι επιτραπέζιο, θέλει κόσμο, θέλει τρόπο, ας πούμε, να παιχτεί το παιχνίδι. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο μου αρέσει, ας πούμε, και γι' αυτό το έχω βάλει σαν πρώτη μούρη.
τα λεφτά πάντοτε δεν φτάνανε, αλλά τουλάχιστον εγώ προσωπικά, έχω βλέψεις ότι κάποτε θα στρώσει αυτό το πράγμα. Αν και λένε οι προβλέψεις ότι πάμε στο χειρότερο, από το κακό στο χειρότερο που λένε, κάθε πέρυσι και καλύτερα μας σας λέει τίποτα αυτό. Προβλέψεις λένε ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι πιο δύσκολα από αυτά τα οποία έχουμε τώρα. Ως πού θα φτάσει, δηλαδή τώρα το να παίρνεις κάποια λεφτά θεωρείται ότι είσαι κόσμιος, είσαι κύριος, ας πούμε, πάνω στην εργασία, πάνω σε αυτό το οποίο αποδίδεις. Να δούμε και το άλλο. Τα πλάνα, τα πλάνα. Μακάρι στο απότερο μέλλον να έχω να πω κάτι παραπάνω από αυτά τα οποία λέω. Προσωπικά δεν έχω να μιλήσω για δουλειές και τέτοια, δεν υπάρχει τίποτε. Έχουν εγκλωβιστεί μέσα με τις ενημερώσεις της ώρας και τα λοιπά. Με αυτά περνάει όλη η ώρα μας. Μ' αρέσουν τα τεχνολογικά επιτεύγματα, δηλαδή πράγματα τα οποία κάνουν καλύτερη τη ζωή του ανθρώπου. Και γενικά αν θα μπορούσε, ας πούμε, να βοηθήσει τον άνθρωπο. Θα σκεφτόμαι διάφορα, γι' αυτό έχω μπροστά μου μια εικόνα με διάφορα πρόσωπα γνώριμα και προσπαθώ να συγκεντρωθώ, ας πούμε, για να βγάλω το καλύτερο αποτέλεσμα. Πράγμα που δεν μου βγαίνει εφικτό όσο θα έπρεπε. Τι άλλο να πω, τι άλλο να προσθέσω. Δηλαδή θα πρότεινα για το YouTube μέσα σε αναζητήσεις που κάνω τα προτιμνόμενα τουλάχιστον να ήταν πιο σωστά δεμένα. Είναι, κατά κάποιο τρόπο είναι, όταν βρίσκεις μια αναζήτηση, βρίσκεις ένα προϊόν, ας το πω, αυτό το προϊόν σε καθοδηγεί σε κάτι παρόμοιο με του ιδίου προϊόντος. Δηλαδή την ίδια θεματολογία, ας πούμε, έχει περίπου. Αλλά αυτό δεν γίνεται πάντοτε και έτσι μπερδεύονται τα προτινόμενα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, άκουγα ένα βίντεο προχθές, ένα τραγούδι ήταν τέλος πάντων, και μου το έβγαζε, δηλαδή όσες φορές και ανέβαζα ανανέωση στις προτιμήσεις, μου το έβγαζε συνεχόμενα, δηλαδή να δω αυτό το βίντεο. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Μπήκα, είδα τα 20-30 προτινόμενα τα οποία είχε και διαγράφει, ας πούμε, βγήκε από τη μνήμη των προτιμνόμενων, όχι ότι βγήκε από το YouTube.
προτείνω ψυχραιμία. Λοιπόν, αυτά νομίζω, μην σας κουράζω άλλο περισσότερο, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Μάλλον έχω, αλλά το μυαλό μου αυτή τη στιγμή δεν είναι σε θέση, είμαι κουρασμένος. Λοιπόν, υγεία, αγάπη, ευτυχία και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Λοιπόν, γεια σας.